Δημήτρη, πες γεια σου Μυρτώ. Γεια σου Μυρτώ. Πού είσαι ρε? Πού είσαι? Άσε. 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 You tired? Hey. Hey Δημήτρη. Hey. Πού είσαι εσύ ρε? Ναι. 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 Είναι το δώρο που σου έδωσε η θεία η Μυρτώ? Παίζεις με το δώρο της θείας της Μυρτώς? Πού είναι? Πού είσαι εσύ ρε? Πες, γεια σου θεία Μυρτώ. Γεια σου θεία Μυρτώ. Δώσε και ένα φυλάκι τη γιαγιά, έλα να πάμε κοντά τώρα. Δώσε φυλάκι τη γιαγιά. Ναι. Hey. Hey buddy. Yeah. Πού είσαι εσύ ρε? Πού είναι η γιαγιά? Πού είναι η γιαγιά? Πού είσαι ρε? Okay. Love you. Brrrr. Brrrr. Γεια σας.